Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Είναι στο Austin κάπου 3 παρά 20 το πρωί. Τελείωσα τις δουλειές μου και μπόρεσα και βρήκα τον Μάκη τον Παπασημακόπουλο να είναι διαθέσιμος, γιατί είναι πάρα πολύ busy. Ο Και πάρα Μάκης πολύ λοιπόν, άρρωστος επίσης. ναι, είσαι και άρρωστος και θέλω να πω ότι αυτή η θυσία δεν πάει ασημείωτη στο μυαλό μου, Μάκη, οπότε σε ευχαριστώ πολύ. Μάκη, σε ευχαριστώ πολύ που είσαι καλεσμένος σε αυτή τη ζήτηση και καλεσμένος στο event που κάνουμε 7 Φεβρουαρίου για την κατηγορία του ενός. Και θα Ευχαριστώ και εγώ. εξηγήσω, τέλος πάντων, εγώ ευχαριστώ λοιπόν. Θα εξηγήσω λοιπόν τι είναι η κατηγορία ενός για να καταλάβετε λίγο πολύ γιατί έχουμε τον Μάκη εδώ πέρα. Ο Μάκης, καταρχήν Μάκη, άμα μπω στο Instagram σου θα δω ότι είσαι founding member στο Sacred Belt. Ναι. Ναι. Πες μας τι είναι το Sacred Belt. Η Sacred Belt είναι μια ομάδα παραγωγής, ουσιαστικά με focus στα podcasts, γιατί είναι κάτι το οποίο το ξεκινήσαμε εγώ με τον Αχιλλέα το Χαρμπίλα, το συνεργάτη μου και φίλο μου. Λίγο πριν την καραντίνα, αν θυμάμαι καλά, πρέπει να ξεκινήσαμε 1 χρόνο πριν την καραντίνα με το πρώτο μας podcast, το Film Pit, που ουσιαστικά ήταν η πρώτη μας απόπειρα να πειραματιστούμε με το podcast format, γιατί ανακαλύψαμε και οι δύο ότι είμαστε ακροατές podcast πριν το μεγάλο boom στην Ελλάδα, γιατί στο εξωτερικό είχε ήδη γίνει το πρώτο κύμα, ας πούμε, αν θες, μεγάλο ενδιαφέροντος για το podcasting, ίσως και το δεύτερο. Ξεκινήσαμε λοιπόν το Filmbit για να πειραματιστούμε λίγο με το format και να μάθουμε on the fly, ας πούμε. Και στην πορεία συνειδητοποιήσαμε ότι μας ενδιαφέρει αρκετά έτσι ώστε να ασχοληθούμε με το είδος και πιο ευρέως, δηλαδή να μην αφορά μόνο τη δική μας δουλειά, αλλά να είμαστε hosts και σε άλλα παιδιά τα οποία θέλουν να κάνουν podcasts. Με αποκορύφωμα αυτό το οποίο γίνεται το τελευταίο χρόνο και κάτι, που αγοράσαμε ένα χώρο στην Κυψέλη, ένα τεράστιο υπόγειο, το οποίο το μετατρέπουμε σιγά σιγά σε ένα studio space για παραγωγή podcast, για παραγωγή βίντεο, και επειδή τίποτα δεν γίνεται με κάποιο αυστηρό πλάνο μεταξύ μας, στην πορεία ανακαλύψαμε και την ανάγκη δημιουργίας ενός community space, το οποίο να λειτουργεί συνεργατικά και με μια έτσι συνεργεία, αν θέλεις, με τα podcast και αυτό που είμαστε εμείς, και να ενισχύει αυτή την τάση που υπάρχει εδώ και κάποια, ειδικά μετά την καραντίνα άρχισε να χτίζεται αυτό το πράγμα, ότι ο κόσμος, έχοντας φάει με τον καλό και τον κακό τρόπο την ψηφιακή του ύπαρξη σε social media, σε κινητά και σε laptop, συνειδητοποιεί ότι όλο αυτό το πράγμα είναι κάπως κενό και υπάρχει μια πολύ συνειδητή επιλογή σε πιο χειροπιαστά πράγματα και σε πιο actual physical experiences. Αυτό. Φοβερό project. Φοβερό project. Δηλαδή, ευτυχώς που ρώτησα, γιατί το έβλεπα, βλέπω αυτά που κάνετε και τώρα που μου το εξήγησες, πραγματικά είμαι εντυπωσιασμένος και νομίζω είναι Θα το είναι μέλλον δηλαδή, γενικά. για να μην το ξεχάσω, να πω ότι θα είναι ένας χώρος που θα έχει από ένα κομμάτι του θα έχει τα στούντιο και από το άλλο κομμάτι του θα είναι ένα community space, το οποίο θα έχει αίθουσα προβολής, θα έχει ένα πάρα πολύ μικρό μπαρ, θα έχει ένα χώρο στο οποίο μπορεί ο άλλος να υπάρχει στο χώρο, δεν είναι απλά, ξέρεις, πάω σε ένα ράφι, παίρνω κάτι, φεύγω. Θα έχει το merchandise που θα φτιάξουμε και θα έχει και απλά ένα χώρο στον οποίο μπορείς να βρίσκεσαι πριν και μετά τα Οπότε event. είναι ανοιχτό για το κοινό αυτός ο χώρος δηλαδή. Κοίταξε να δεις. Αυτό είναι κάτι το οποίο ακόμα το συζητάμε, υπό την έννοια ότι η αίσθησή μας και η διάθεσή μας είναι να φτιάξουμε ένα χώρο ο οποίος κατά κύριο λόγο θα αφορά τα community members μας. Δηλαδή δες το σαν κάπως ένα πιο χαλαρό members club. Και όταν λέω members club εννοώ ότι δεν είναι κάποιο αυστηρό κουστούμάτο, ξέρεις, φασέικο, με είδαν εκεί. Ναι, να πούμε κιόλας ότι απαγορεύονται κινητά. Θα απαγορεύεται η καταγραφή και η χρησιμοποίηση κινητών μέσα στο χώρο, γιατί αυτό ακριβώς θέλουμε να σταματήσουμε. Αυτό ότι βρέθηκα εκεί, έκανα αυτό, λωτιάτη, άστο και έλα σε ένα χώρο να ζήσεις αυτό που είχε αυτός ο χώρος. Και αν έχει τόσο μεγάλη ανάγκη να το συζητήσεις μετά, συζήτα το. Αλλά μην το κάνεις ότι κινητούς ενώ είσαι εκεί. Πολύ ενδιαφέρον. Πας δηλαδή να φέρεις κόσμο και να ζήσει αναλογικά την εμπειρία. Ναι.
Ναι, νομίζω Μα- το βλέπεις και εσύ ότι μία από τις μεγαλύτερες τάσεις του 26 φαίνεται να είναι η επιστροφή στα analog experiences, το οποίο το βρίσκω λίγο αστείο, ειδικά για μένα που είμαι σχεδόν 50 χρονών, γιατί μόνο analog experiences ζω, ας πούμε. Ξέρεις. Και εσύ δηλαδή αυτό που ονομάζεται τώρα, ξέρεις, ως buzzword analog experience είναι η ζωή μας. Δηλαδή, δεν είναι κάτι. Όχι, το βλέπω extreme γενικά να κάνεις ένα εγχείρημα το οποίο να έχει κάποια και επιχειρηματική υπόσταση και να πας κόντρα στη συνήθεια, τη μεγαλύτερη συνήθεια που είναι το κινητό. Να του πεις του αλουνού, οι συνήθειες εδώ πέρα δεν μετράνε, θα μετρήσει κάτι άλλο που θα προσπαθήσω να στο δείξω μέσα από τη δικιά μου σκόπια. Το βλέπω πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή, Κοίταξε, ναι, οπότε είναι νομίζω είναι ένα πιο curated experience, έτσι. Δηλαδή είναι ένα experience το οποίο, να πω τη μαύρη μου την αλήθεια, η ιδέα μου μπήκε στο μυαλό στο πώς θα το πλησιάσουμε όταν ξεκίνησα να συνειδητοποιώ το πόσο αυστηρά είναι κάποια σινεμά στο εξωτερικό, με αποκορύφωμα και με, νομίζω, πρωτεργάτες αυτό το Alamo Draft House που ξεκίνησε και στο Austin, που είναι αυτό το one strike policy applies, του στυλ, είσαι με το κινητό σου, ενοχλείς, you get one warning, δεύτερο δεν έχει, όξο. Εμείς θέλουμε να πούμε στον άλλον και στην άλλη και στο άλλο που θα έρθει μέσα στο χώρο μας ότι, ξέρεις τι, δεν έχει. Εδώ πέρα η εμπειρία που θα ζήσεις δεν είναι με τους όρους σου, είναι με τους όρους μας. Εμείς την κάνουμε curate, εμείς την παρουσιάζουμε, εμείς σου λέμε μπορείς να συμμετάσχεις σε αυτό υπό όρους και αυτή η όρη είναι αυστηρή. Δηλαδή, θα κάνουμε μια προβολή, βούλωστο. Θα κάνουμε ένα event. Το event θα γίνει με τους όρους που θα το κάνει ο καλεσμένος που θα έχουμε, για παράδειγμα. Έτσι. Ή με τους όρους που θα θέλουμε εμείς. Δεν είναι τα πάντα ένας χώρος και ένα παιχνίδι καταγραφής για εντυπωσιασμό και για να το ανεβάζεις στο προφίλ σου στα social media. Δεν είναι τα πάντα μία δικαιολογία για τη χρήση της ψηφιακής σου άπλας, ας πούμε. Κάποια πράγματα πρέπει και οφείλουν να είναι κάτι το οποίο είναι πραγματικό επειδή είναι αυτό που τους παρουσιάζεις και όχι επειδή αυτό που παρουσιάζεις είναι η αφορμή για την καταγραφή του άλλου. Αυτό. Οπότε ναι, σωστά. Άμα θέλω να αγοράσω κάτι από σένα ή θέλω να αποκτήσω μια εμπειρία από σένα, έχει να κάνει ότι εμπιστεύομαι το πρίσμα σου. Ναι. Δεν θέλω να πάω να το προσαρμόσω βάσει το τι είμαι εγώ. Υπάρχουν πολλά άλλα. Αυτό είναι ακριβώς η δικιά σου, το δικό σου όραμα, το οποίο δεν ξέρω, θα μπορέσεις να μου κάνεις μια μικρή περιήγηση όταν είμαι κάτω στην Αθήνα. Νομίζω Στο... ότι οπωσδήποτε δεν είναι δηλαδή έχουμε ακόμα αρκετή δουλειά τώρα, δηλαδή φαντάσου είμαστε στη φάση που έχουμε τελειώσει το δικό μου στούντιο από το οποίο βγαίνει το Κοινωνικά Ανέτοιμος. Τώρα είμαστε στη διαδικασία να φτιάξουμε το στούντιο του Filmpit και επίσης είμαστε στη διαδικασία να φτιάξουμε και ένα πιο έτσι minimal στούντιο το οποίο να είναι λίγο πιο εύκολο στη διαμόρφωση αναπερίσταση. Και έχουμε βάλει τα πλακάκια στον έξω χώρο, δηλαδή εκεί που θα είναι το community space. Χτίζουμε σιγά σιγά το bar, δηλαδή έχω πράγματα να σου δείξω, οπότε ναι, με τα Τέλεια, χαρά. τέλεια, τέλεια. Ναι, γιατί και ξέρεις γιατί πολύ συμβαδίζει αυτό το όραμα που έχεις με ένα όνειρο που έχω εγώ. Ήθελα πάντα να κάνω ένα βιβλιοπωλείο με βινίλια ραδιοφωνικό σταθμό. Αυτό ήταν το όνειρό μου. Ένα Ναι, ενσωματωμένο πολυχώρο γύρω από τα βιβλία που αγαπάω, τα βινίλια που αγαπάω και ραδιοφωνικό σταθμό. ναι. Οπότε συμβαδίζουν όλα αυτά και μου αρέσει, γι' αυτό μου αρέσει να μιλάω μαζί σου, γιατί είμαστε πάρα πολύ τη αναλογική κουλτούρα. Ωραία. Βλέπω μετά από το Sacred Belt, που ελπίζω να καταλάβατε όλοι ότι είναι ένα πολύ ωραίο project. Modern Ruin. Α, ναι, Εντάξει. η Modern Ruin. Άκουγα Η Mo- flash πριν λίγο. Εντάξει. Πες μας λίγο της Modern Ruin, τι ακριβώς ε, είναι αυτό το project. η Modern Ruin είναι το δεύτερο μουσικό μου project. Το πρώτο ήταν η Rattler Proxy με τον Δημήτρη τον Πίχλιαβο αρχικά και αργότερα με τον Λουκά το Σαββίδη. Με τον Λουκά Σαββίδη παραμένουμε φίλοι και συνεργάτες. Ο Δημήτρης έχει ακολουθήσει άλλους δρόμους, άλλα επαγγέλματα και του εύχομαι για τα καλύτερα κιόλας. Αλλά η Modern Ruin είναι ένα project που ξεκίνησε με έναν ακόμα συνεργάτη μου, τον Νίκο το Ράπτη, που μένει μόνιμα στο Βερολίνο, είναι μουσικός παραγωγός.
Το ξεκινήσαμε περισσότερο από περιέργεια, γιατί γνωριζόμασταν, είχαμε γνωριστεί αρχικά στο Βερολίνο όταν είχα μετακομίσει εκεί το 2012, και όταν γύρισα στην Ελλάδα υπήρχε έτσι μια διάθεση να πειραματιστούμε λίγο με μουσική, γιατί και ο Νίκος ασχολείται με μουσική και εγώ το ίδιο, και οι Modern Ruin γεννήθηκαν λίγο πριν πέσει η κλειδαριά της πρώτης καραντίνας επί της ουσίας, το οποίο συνεχίζουμε, και ξέρεις, αν θέλεις είναι ένα ακόμα βήμα σε αυτό το είδος μουσικής που ξεκίνησα με τους Proxy, δηλαδή ότι είναι αρκετά dark, ηλεκτρονικό. Απλά νομίζω ότι με τον Νίκο, επειδή είναι και ένας πιο πολυσυλλεκτικός, αν θες, μουσικός, από αυτούς που έχω γνωρίσει μέχρι στιγμής στη ζωή μου εννοώ, μπαίνουν μέσα και άλλα στοιχεία. Μπαίνουν στοιχεία dub, μπαίνουν στοιχεία πιο techno, ενίοτε, ξέρεις, μπαίνουν τέτοια πράγματα. Ολοκληρώσαμε, έχουμε κάνει ένα δίσκο και ένα EP και έχουμε τελειώσει ένα δεύτερο δίσκο τώρα. Πρόσφατα παίξαμε το πρώτο μας live στην Ελλάδα, το οποίο ήταν κυρίως γιατί μας δόθηκε ευκαιρία να παίξουμε τους Disius, που είναι από τις αγαπημένες μου μπάντες, τωρινές μπάντες εννοώ. Και συνεχίζουμε. Ξέρεις, η μουσική πλέον είναι ένα πράγμα το οποίο πρέπει να είσαι λίγο τρελός για να νομίζεις ότι μπορεί να είναι το βασικό σου επάγγελμα, και εγώ και ο Νίκος δεν είναι αυτή η βασική μας δουλειά. Αλλά το αγαπάμε πάρα πολύ, μας αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνουμε και συνεργαζόμαστε καλά, οπότε το συνεχίζουμε και ευελπιστούμε να δώσουμε και άλλα κομμάτια σε ταινίες, γιατί αυτό ήταν το μεγάλο. Σε ταινίες. Ναι, είχαμε δώσει ένα μας κομμάτι σε ένα επεισόδιο της σειράς Elite, που είναι από τους ίδιους παραγωγούς με το Casa de Papel, και δώσαμε και ένα μας κομμάτι σε μια από τις τελευταίες ταινίες του John Woo. Οπότε ξέρεις, ήταν άλλο. Ναι. Τι φοβερά πράγματα μαθαίνω σήμερα για σένα, Μάκη μου. Μάλιστα. Ωραία. Έχουμε λοιπόν μετά το επόμενο, το οποίο εκεί σε ξέρω καλά εγώ, γιατί ακούω φανατικά εν λευκό, στο εξωτερικό. Είσαι και ραδιοφωνικός παραγωγός στο εν λευκό, κάθε μέρα 6 με 8, κάθε μέρα 6 με 8, ναι. 6 με 8, ναι. Οπότε η ζωή σου περιφέρεται γύρω από τα media, να το πω έτσι, τα αυστηρά media, παραγωγή υλικού σε βίντεο, σε ήχο, ραδιοφωνικός παραγωγός στο εν λευκό, το project της μουσικής με το Modern Ruin, το δεύτερο project, και γενικά θα έλεγα ότι είσαι ένας άνθρωπος που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον να κάτσει μαζί σου κάποιος να πιει καφέ ή ένα ποτό, γιατί θα έχεις άπειρες ιστορίες να μοιραστείς. Και δεν ξέρω, γιατί είμαστε στη ίδια γενιά. Οι συζητήσεις πλέον στον κόσμο είναι πάρα πολύ επιφανειακές και είναι αχρίαστες για το χρόνο μας. Εγώ νιώθω πραγματικά ότι όποτε μιλάω με κάποιον άνθρωπο, θέλω πραγματικά να δώσω και να πάρω αξία και να μάθω όσο μπορώ, ρε παιδί μου, ή να μπω μέσα από το δικό του πρίσμα, να δω τη ζωή κάπως αλλιώς. Γιατί έχω κουραστεί να ακούω αερολογίες, έχω κουραστεί να ακούω αρλούμπες στην τρέλα που ζούμε, οπότε. Κοίταξε, νομίζω ότι το πιο προβληματικό κομμάτι, ένα από τα πιο προβληματικά κομμάτια της ύπαρξής μας αυτή την περίοδο που ζούμε, είναι ότι τα social media μας και η ψηφιακή μας ύπαρξη μας έχουν αναγκάσει εντός πολλών εισαγωγικών, μας έχουν σπρώξει ίσως πιο σωστά, να πάμε σε ένα μοντέλο ύπαρξης και σκέψης, το οποίο λέει ότι πρέπει να έχω λιγότερο βάθος γνώσης και περισσότερη ταχύτητα αντίδρασης. Ακόμα και αν αυτό συνοδεύεται με μια εξωφρενικά επιφανειακή ανάγνωση όλων των πραγμάτων. Από μαγειρική μέχρι πολιτική και από κοινωνία μέχρι, τέχνη. Αυτό δυστυχώς, όταν μπαίνεις σε ένα τέτοιο μοντέλο σκέψης, αυτό δυστυχώς ενημερώνει και την ζωή σου. Ενημερώνει και το πώς ζεις, ενημερώνει και το πώς είσαι κοινωνικά. Δηλαδή, γιατί υπάρχει μια αλήθεια στο ότι δημιουργούμε άλλους χαρακτήρες στα ψηφιακά media, στα κοινωνικά media, είναι αλήθεια αυτό, αλλά στη βάση τους, ακόμα και οι ψηφιακές μας περσόνες είμαστε εμείς.
δεν είναι κάποιος άλλος. Δηλαδή, εάν για παράδειγμα είμαι φαινομενικά ένας καλός άνθρωπος στην πραγματική μου ζωή και στην ψηφιακή μου ζωή βγάζω βόθρους, αυτός ο βόθρος δεν έρχεται ουρανοκατέβατος, μέσα μας είναι. Επομένως, νομίζω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα, και αυτό έρχεται και κυκλώνει αυτό που είπες εσύ, είναι ότι ο τρόπος που πλέον έχουμε μάθει να σκεπτόμαστε και να λειτουργούμε μας κάνει έτσι και στη ζωή μας έξω από τα media. Δηλαδή, έχουμε μια τόσο επιφανειακή αντιμετώπιση στα πράγματα. Διαβάζεις ένα βιβλίο, το διάβασες? Είδες μια ταινία, την είδες? Ή την είδες περιληπτικά με σκηνές στο TikTok και διάβασες με μια AI σύνοψη της ταινίας που βγήκε και λες ότι την είδες γιατί πρέπει να πεις ότι την είδες? Άκουσες ένα δίσκο ή παρακολούθησες ένα καλλιτέχνη? Έχεις πραγματική άποψη για αυτόν ή έχεις μια άποψη την οποία την έκανες ένα μείγμα από διάφορους influencers και TikTok analysts τους οποίους εμπιστεύεσαι κτλ. Που, για να είμαστε ξεκάθαροι, είναι ok να παίρνεις απόψεις ή να ενημερώνεσαι για πράγματα από ανθρώπους που εμπιστεύεσαι. Δεν είναι ok αυτή να είναι η άποψή σου. Αυτό είναι το πρόβλημα για μένα. Δηλαδή, πλέον έχουμε πάει σε μια εποχή όπου παλιά, ας πούμε, εγώ έπαιρνα δίσκους στηριζόμενος στην γνώμη κάποιων reviewers εκεί έξω, τους οποίους εμπιστευόμουν την κρίση τους. Αυτό όμως δεν σήμαινε ότι άμα έπαιρνα ένα δίσκο, γιατί έπρεπε να πάω physically τότε να τον αγοράσω το δίσκο, και τον έβαζα στο pick-up και δεν μου άρεσε, θα έλεγα δεν μπορεί, όμως πρέπει να μ' αρέσει, γιατί μου το είπε ο αγαπημένος μου opinion leader. Όχι. Ξέρεις, είναι πολύ λεπτές οι γραμμές από το δεν έχω πλέον άποψη για τίποτα και το έχω άποψη για τα πάντα. Είναι πιο κοντά από ό,τι νομίζουμε αυτό το πράγμα, δυστυχώς. Ναι, ναι, συμφωνώ απόλυτα. Πολύ ωραία η άποψή σου. Πολύ ωραία ο τρόπος σκέψης. Μου αρέσει πάρα πολύ. Θέλω πραγματικά να κάνουμε παρέα πολύ, ρε φίλε. Μαθαίνω πράγματα. Λοιπόν, ξέρεις κάτι. Το πάνελ που έχουμε 7 Φεβρουαρίου, καταρχήν νιώθω ότι άμα προσπαθώ να σε αποκωδικοποιήσω, είσαι σε ένα είδος αποστολής, μυστικής αποστολής, Ναι. που θέλεις να ξεχαζέψεις τον κόσμο από τη χαζομάρα που μας έχει φάει από τα social media και από αυτήν την ταχύτητα που λες και να γυρίσει λίγο πίσω στα βασικά. Την επικοινωνία του κόσμου, τη σωστή επικοινωνία, τη σωστή σύνδεση, δηλαδή με το χώρο που φτιάχνεις, με το να μην έχεις κινητά, με τις υποκουλτούρες που σου αρέσουν, με την αναλογική κουλτούρα που σου αρέσει γενικά. Νομίζω ότι έχεις να δώσεις στον κόσμο το δικό σου στίγμα. Κοίταξε, για να το ξεκαθαρίσω. Εγώ προσωπικά δεν είμαι κάποιος preacher ή κάτι τέτοιο. Δηλαδή, δεν νιώθω ότι είμαι αρκετά σημαντικός για να ξεχαζέψω τον οποιονδήποτε. Αυτό το οποίο θέλω να κάνω κατά βάση είναι να ξεχαζέψω εμένα. Γιατί και εγώ έχω πέσει σε μια λούπα λόγω της δουλειάς μου και έχω πιάσει τον εαυτό μου πολλές φορές να τσουλάει προς κατευθύνσεις που δεν θέλω, όσο έχει να κάνει με τον τρόπο που αναλύω και σκέπτομαι τα πράγματα. Γιατί λέω, όχ, έγινε αυτό τώρα. Τι έγινε, πόσο γρήγορα πρέπει να κάνω formulate μια άποψη. Οπότε, κατά κύριο λόγο, το πρώτο πράγμα που θέλω να κάνω είναι να ξεχαζέψω εμένα, να με βγάλω εμένα από κάποια funks στα οποία έχω μπει και έχω περιπέσει. Και αυτό το λέω πάντα, εγώ δεν εκφράζω δημόσιες απόψεις και κάνω πράγματα στη δημόσια σφαίρα γιατί θεωρώ ότι είμαι κάποιος τόσο σημαντικός άνθρωπος και η γνώμη μου έχει κάποια πολύ μεγάλη βαρύτητα. Να κι αν κάποιος τη μετρήσει, να κι αν κάποιος δεν τη μετρήσει. Δηλαδή, it's all the same to me. Δεν θα αλλάξει ριζικά η ζωή μου. Κατάλαβες, σου λέω. Αν με αυτά που κάνω κάποιο άτομο εκεί έξω τα ακούσει ή τα βιώσει και πάρει κάτι από αυτό, amazing. Αν όχι, εγώ πάλι θα τα κάνω. Θέλω να πω, Ναι. δεν έχει να λέει. Θεωρώ γενικά ότι ένα πρώτο βήμα που πρέπει να κάνουν όλοι οι άνθρωποι που είμαστε στη δημόσια σφαίρα είναι να ξεκαβαλήσουμε και το άλογο που νομίζουμε ότι καβαλάμε και αυτό που δεν έχουμε καταλάβει καν ότι καβαλάμε. Γιατί οτιδήποτε κάνεις στη δημόσια σφαίρα, έχεις καβαλήσει ένα λογάκι. Το έχεις πάρει λίγο και κάνεις κλοπ-κλοπ και λες, αχ, τι ωραία. Ξέρεις, εσείς δεν έχετε καβαλήσει το αλογάκι μου. Να ξεκαβαλήσεις και το τελευταίο άλογο που έχεις καβαλήσει και μετά. Αυτό νομίζω. Να φέρω κι εγώ να ισοσταθμίσω στα επίπεδα της ταπεινότητάς σου και να πω ότι ναι, το έθεσα λάθος.
Όχι καθόλου. Απολογούμε. Όχι, Συζήτηση όχι. κάνουμε. Όταν το ακούω κι εγώ, ότι το έθεσα λάθος, ότι δεν είμαστε τέλος πάντων κάποιοι να αλλάξουν τον κόσμο. Το πώς το έφερες, ότι θέλω να αλλάξω εμένα, γιατί κι άμα μπορώ να επηρεάσω έναν άνθρωπο, καλώς. Αν όχι, πάλι καλώς. Κατάλαβες, μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η προσέγγιση, γιατί στην ουσία είμαστε όλοι αναλώσιμοι, ρε φίλε. Εντάξει, δηλαδή, δεν θέλουμε να ξεχαζέψουμε τον κόσμο από την άποψη ότι πιστεύουμε ότι ο κόσμος είναι χαζός. Θέλουμε να κρατήσουμε τα δικά μας τα μπόσικα, να μην χαζέψουμε στο επίπεδο που δεν είμαστε ευχαριστημένοι με τον εαυτό μας, και αν κάποιοι άνθρωποι επηρεαστούν και κάνουμε μια ωραία παρέα, καλώς. Οπότε Καλώς. κάπως έτσι το βλέπω, κάπως έτσι το βλέπω. Λοιπόν, οπότε, Μάκη, αποτελείς αυτό που λέω εγώ μέσω της δικιάς μου δουλειάς. Εγώ συμβουλεύω εταιρείες και δημιουργούς πώς να κάνουν την κατηγορία του ενός. Δηλαδή, να μην κολλάνε με ανταγωνισμό, να μην κολλάνε με θέματα το τι κάνει ο καθένας, να μην κολλάνε με το θέμα της δημόσιας έκθεσης, άμα θέλουν να φτιάξουν μια εταιρεία στο ίντερνετ ή ένα brand, κάτι να πούνε, ρε παιδί μου, να μην κολλάνε στο θέμα της δημόσιας κριτικής και γενικά να μην κολλάνε στο θέμα της σύγκρισης. Το οποίο είναι, Μμμ. αυτά τα τρία τέλος πάντων, είναι το σύμπλεγμα, το τρίγωνο των Βερμούδων, το οποίο ο κόσμος έχει φοβερές ιδέες. Υπάρχουν πάρα πολλοί ταλαντούχοι δημιουργοί εκεί πέρα έξω που δεν βγάζουν τις ιδέες τους γιατί πάσχουν από αυτά τα σύνδρομα. Οπότε για μένα η δικιά μου αποστολή είναι να μπορέσω να επηρεάσω έστω έναν άνθρωπο και να του πω ότι αν έχεις κάποιες ωραίες ιδέες, είναι κατά κάποιο τρόπο ευθύνη σου να τις μοιραστείς με τον κόσμο, γιατί κάποιος θα επηρεαστεί σωστά μέσα από τη δικιά σου διδασκαλία, οτιδήποτε και να είναι αυτό. Θέλω λοιπόν, και θα είναι και το topic του πάνελ μας το Σάββατο 7 Φεβρουαρίου, στο TAF 16 και στο Γκάζι, να μου πεις πώς αντιμετώπισες εσύ αρχικά, χωρίς να μπεις εκτενώς, γιατί θέλω να μου πεις εκτενέστατα στο πάνελ, αλλά ας πούμε λίγο ένα teaser, πώς αντιμετώπισες αυτό το τρίγωνο των Βερμούδων, το σύμπλεγμα της δημόσιας έκθεσης, ο φόβος, ρε παιδί μου, της δημόσιας έκθεσης, ο φόβος της σύγκρισης, της δημόσιας κριτικής. Γιατί πριν ξεκινήσεις, φαντάζομαι ότι, δεν ξέρω, φαντάζομαι, θα έχεις κάποια blocks, κάποια mental blocks. Είναι Ναι. σωστό να το πω αυτό ή όχι? Ναι. Οπότε πώς Κοίταξε το να δεις. αντιμετώπισες αυτό? Νομίζω ότι πάρα πολύ γρήγορα, ξέρεις, κατά λάθος νομίζω περισσότερο, έπεσα πάνω στη χρυσή τομή που με βοήθησε να μην με νοιάζουν τόσο πολύ δημόσια κριτική. Που ήταν, και το έχω ξαναπεί πολλές φορές αυτό και νομίζω ότι δεν θα κουραστώ να το λέω, ότι ο μόνος τρόπος να προχωρήσεις μπροστά και να μην πνιγείς όταν η δουλειά σου ή το ενδιαφέρον σου είναι κάτι που εφάπτεται της δημόσιας έκθεσης. Αν ψοφήσω πριν τελειώσει αυτή η συζήτηση, δεν πειράζει. Οπότε, μίλα πιο γρήγορα. Όχι. Να το προλάβουμε. Είναι το να αγνοείς και τα θετικά και τα αρνητικά σχόλια με την ίδια ποσόστοση. Δηλαδή, πολλές φορές εγώ βλέπω άτομα στη δημόσια σφαίρα που είτε πάνε στη μία κατεύθυνση, δηλαδή γίνονται σταυροφόροι του εαυτού τους και τα βάζουν με οποιονδήποτε τους πει το οτιδήποτε online, βρίζονται, ξεμαλιάζονται, και το άλλο άκρο που είναι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι αυτοαποθεώνονται με τα σχόλια που τους κάνουν, το πω είσαι φοβερός, φοβερή, φοβερό, μπράβο, τι καλά και τι ωραία που τα λες, ευχαριστώ αγάπη μου, για αυτά τα κάνω και αυτά, όλες αυτές οι μπουρδες. Νομίζω ότι γενικότερα από τη στιγμή που έχεις αποφασίσει να κάνεις κάτι το οποίο είναι σε δημόσια θέα, πρέπει να αποφασίσεις ότι εάν δεν αντέχεις να μην διαστρεβλωθείς από την καλή και την κακή κριτική, you're in the wrong game. Ξεκάθαρα. Η κριτική, ναι, έχει δικαίωμα να υπάρχει. Προφανώς και κάθε άνθρωπος ο οποίος σε βλέπει και βλέπει αυτά που κάνεις έχει κάθε δικαίωμα να έχει απόψεις για αυτό το πράγμα, εννοείται. Αλλά και εσύ έχεις το δικαίωμα να λες οι απόψεις σας είναι αυτές που είναι, γιατί εγώ, τουλάχιστον μιλάω για μένα, είτε υπήρχαν αυτές οι απόψεις είτε δεν υπήρχαν, πάλι θα ήθελα να κάνω το ίδιο. Δηλαδή, πάλι θα ήθελα να κάνω μουσική, πάλι θα ήθελα να κάνω προβολές ταινιών, πάλι θα ήθελα να κάνω κάποια ηλίθια βίντεο, πάλι θα ήθελα να λέω την άποψή μου. Θα σου πω ότι όταν ξεκίνησα να κάνω ραδιόφωνο, για παράδειγμα, που ήταν το πρώτο μου έτσι μεγάλο βήμα δημόσιας έκθεσης,
δεν είχα κάποια εικόνα για το ποιος μ' ακούει. Δεν με ενδιέφερε. Λέω, μου αρέσει πάρα πολύ να βάζω μουσική και να μιλάω για αυτήν. That's it. Τώρα το αν θα με ακούγαν δύο, εγώ θυμάμαι, ας πούμε, κάποτε έκανα μία εκπομπή σε ένα ιντερνετικό ραδιόφωνο, τότε που those were the rage, μεγάλη επιτυχία, και έκανα μία εκπομπή όπου ήμουνα με μία μάσκα λούτσα λίμπρε και έπαιζα μόνο σερφ, ας πούμε, και rock and roll και σερφ, και μ' ακούγανε σε κάποια φάση, είχα δει το counter, μ' ακούνε 2 άνθρωποι. Τι θα σταματήσω να το κάνω? Χέστηκα. Οπότε εκεί, όταν πλέον μπαίνεις σε αυτή την οτροπία, λες, δεν πάνε να μ' ακούνε 2, δεν πάνε να μ' ακούνε και 1002. Οκ. They hate me, they love me, they're indifferent. Εάν, ας πούμε, κρέμεσαι πάνω από την γνώμη του άλλου για να κάνεις κάτι, μην το κάνεις, μωρέ. Ναι. Αυτό. Άμα να το αποκωδικοποιήσω λίγο αυτό, γιατί μου αρέσει να αποκωδικοποιώ θέσεις, αυτογνωσία και αυτοαποδοχή είναι ισχυρές στο δικό σου θέμα. Γιατί το να ξέρεις ποιος είσαι και να μην έχεις ανάγκη να επαληθευτεί από διάφορες φωνές ή απόψεις, δεν μας ενδιαφέρει, και να έχεις απδεχτεί πλέον ότι αυτός είσαι, δεν έχω ανάγκη να αλλάξω ή μάλλον έχω ανάγκη να εξελιχθώ. Οπότε εγώ το λέω αυτογνωσία και αυτοαποδοχή. Θα συμφωνήσω ότι είναι πάρα πολύ ισχυρά σε βαθμολογία στη ζωή σου? Επειδή ξέρεις, η αυτογνωσία είναι πολύ μεγάλη κουβέντα, θα έλεγα ότι προσπαθώ να αντιλαμβάνομαι τον εαυτό μου και να τον αποδέχομαι. Δεν τα καταφέρνω πάντα, αλλά το προσπαθώ. Αυτό θα έλεγα. Προσπαθώ πάρα πολύ. Το έχω πάρα πολύ στο μυαλό μου, ναι. Μ' αρέσει η ταπεινότητά σου γενικά. Είσαι πάρα πολύ ταπεινός και αυτό δείχνει στοιχεία ήθους, θα έλεγα. Άμα μπορέσω να το τοποθετήσω έτσι. Οπότε, ναι. Congratulations, my friend. Λοιπόν, οπότε, με το όλο concept αυτό που έχει φτιάξει γύρω από το δικό σου προσωπικό brand, άμα θέλω να το βάλουμε στο concept του προσωπικού brand, πώς πιστεύεις, αν θα ήθελες να είσαι όσο πιο αντικειμενικός και αυστηρός με τον εαυτό σου, σε ασπάζεται ο κόσμος? Με ποιες λέξεις θα μπορούσε να πει αυτός είναι ο Μάκης Παπασημακόπουλος? Είναι αστείος, είναι ενδιαφέρον, είναι φοβερός, είναι cool. Ποιες ήταν οι λέξεις που θα χρησιμοποιούσες για να περιγράψεις τον εαυτό σου μέσω της σκοπιάς του απέναντι κόσμου? Κοίταξε, θα έλεγα ότι ο κόσμος αντιλαμβάνεται πλέον ότι είμαι φοβερά πολυσυλλεκτικός. For better or worse. Έτσι, δεν το λέω απαραίτητα ως καλό αυτό, το λέω ως στοιχείο. Θα έλεγε κάποιος που με παρακολουθεί ότι είμαι αρκετά αιμονικός με πράγματα. Δηλαδή, είμαι αιμονικός με πολλά πράγματα. Με τα ενδιαφέροντά μου είναι αιμονή, δεν είναι κάτι το οποίο απαραίτητα μου κάνει πάντα καλό στη ζωή μου. Αιμονικός, πολυσυλλεκτικός, και θα έλεγα αρκετά κλειστός, θα έλεγα. Αυτό. Δηλαδή, ναι, κλειστός αρκετά. Κλειστός, Μάλιστα, ενδιαφέρον αυτό. Πολυσυλλεκτικός, αιμονικός και κλειστός. Ωραία τριπλέτα. Ναι, Θα ναι, έλεγα ναι. πάρα πολύ ενδιαφέρουσα τριπλέτα για να αναλυθεί κάτω από ψυχίατρους, ψυχολόγους, ψυχοθεραπευτές και όλα αυτά μαζί. Νομίζω Βεβαίως. το έχουμε. Ωραία τριάδα. Λοιπόν, οπότε, σαν κατηγορία του ενός που σε έχω κατατάξει εγώ με αυτά που ξέρω, γιατί θέλω να είσαι στο πάνελ μου, δεν βάζω κοινότυπα πράγματα στο πάνελ μου. Θέλω ανθρώπους οι οποίοι είναι πολυσυλλεκτικοί. Okay. Αν θα ήθελες να ξεκινούσε αυτή τη στιγμή κάτι καινούριο, τι θα ήτανε? Από το 0. Κοίταξε, αν ξεκινούσα τώρα κάτι, θα ήταν σίγουρα κάτι το οποίο εφάπτεται ενός φυσικού χώρου. Τώρα, αν αυτός θα είχε φαγητό, αν θα είχε μουσική, αν θα είχε ταινίες, αν θα είχε, ξέρω εγώ, τίποτα και θα ήταν ένας χώρος συνέβρεσης, δεν το ξέρω να σου πω. Γιατί παίζω με όλα τα σενάρια αυτή τη στιγμή στο κεφάλι μου. Ότι σίγουρα μετά το χώρο της Sacred Belt θέλω να προχωρήσω στη δημιουργία ενός άλλου community space, αυτό είναι σίγουρο. Δηλαδή είναι το επόμενό μου βήμα. Τώρα, το τι μορφή θα έχει αυτό το νέο community space, δεν το ξέρω. Αλλά θέλω να είμαι κάθετος σε αυτό, ότι όταν λέω community space το εννοώ. Δεν εννοώ ότι θέλω να φτιάξω ένα μαγαζί το οποίο ή ένα χώρο ή μια κατάσταση η οποία θα είναι
social media oriented. Δηλαδή δεν το θέλω. Ιδανικά λοιπόν, ναι, θέλω να φτιάξω ένα community space, το οποίο ναι, να έχει και οικονομικό νόημα για μένα, γιατί αυτή τη στιγμή, ας πούμε, εγώ με τον Αχιλλέα πορευόμαστε σε ένα τοπίο άγνωστο. Δεν ξέρουμε αν τα λεφτά που έχουμε βάλει σε αυτό το χώρο θα τα πάρουμε πίσω. Θα ήθελα λοιπόν να ασχοληθώ με ένα community space το οποίο να είναι λίγο πιο έτσι. Αν περνάει κάποιος οίκος είναι επειδή έχω το πλυντήριο το οποίο βαράει. Ε, Δεν το οπότε τρένο, ναι, οκ. Ευχαριστώ. ναι, ένα community space το οποίο να είναι κάπως πιο οργανωμένο σαν πλάνο από την αρχή του. Αυτό. Μάλιστα. Νομίζω θα το κάνεις. Το βλέπω ήδη. Και εγώ νομίζω να Οπότε, το κάνω, ναι. ανυπομονώ να το δω. Κοίταξε, νομίζω πάντως όπως έχεις προβάλει τον εαυτό σου στην αγορά, γιατί έκανες και κάποιο είδος κωμωδίας, σωστά? Είσαι δηλαδή μέσα... Κάνω κωμικό υλικό, και, ναι, παράγω κωμικό υλικό, ναι. ναι, και όταν σε ακούω στον Λευκό, υπάρχει ένας ωραίος ενδιαφέρον κινησμός γύρω από τα τρέχοντα θέματα της χώρας. Πραγματικά ενημερώνομαι μέσω εσένα για τα τρέχοντα της χώρας, γιατί μου αρέσει αυτός ο τρόπος προσέγγισης ενημέρωσης. Εντάξει, με λίγο κινησμό, με λίγο χαβαλέ, λίγο να τους ξεφτυλίσω κυριλέ. Εντάξει, μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει πολύ αυτή η προσέγγιση, αλλά ήθελα να πω λίγο για το κωμικό στοιχείο. Και επειδή δεν ξέρω πόσα χρόνια τώρα το stand-up comedy έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλη μόδα. Δηλαδή Ναι, τα ναι, τελευταία τεράστια στην Ελλάδα. χρόνια Έχει μεγαλώσει πάρα πολύ. και στην Ελλάδα. Ναι, εδώ στην Αμερική παράδειγμα, το Ήταν για Netflix τώρα χρόνια, έχει πάρα για πολλά stand-up. δεκαετίες. Ναι, ναι. Ναι, αλλά θέλω να πω τα τελευταία 5 χρόνια νομίζω είναι στην έξαρση του το Ναι, stand-up comedy. γιατί πλέον το στηρίζουν και οι streaming πλατφόρμες πολύ, ναι. Μπράβο, ναι. Εγώ νομίζω ότι όποιος κάνει stand-up comedy, κάποιο είδος κωμωδίας, και ακούγεται λίγο περίεργη η λέξη, comedy στα αγγλικά με κωμωδία στα ελληνικά είναι λίγο διαφορετικές έννοιες, δεν ξέρω, νομίζω. Σωστά. Ακούγεται. Όποιος τέλος πάντων κάνει comedy, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να έχει ένα ανεπτυγμένο τρόπο σκέψης. Δηλαδή, το να κάνεις comedy απαιτεί, για μένα, να είσαι ένα είδος ιδιοφυΐας. Γιατί δεν μπορείς, δηλαδή, να κατεβάζεις ιδέες για να διασκεδάσεις τον κόσμο έτσι απλά. Θέλει να το έχεις, δεν ξέρω, έμφυτο, να είσαι ατόφιο ταλέντο, πιστεύεις Θα ότι σου πω, κάτι από αυτά που λέω ανταποκρίνεται σε σένα. κοίταξε, υπάρχει και πάρα πολύ φτηνή κωμωδία εκεί έξω, έτσι. Υπάρχει πολύ Μμμ. φτηνό χιούμορ εκεί έξω. Υπάρχει κωμωδία η οποία δεν θέλει πάρα πολύ μυαλό και απευθύνεται στο lowest common denominator, ας πούμε. Και είναι πολλά τα παραδείγματα δυστυχώς εκεί έξω της πολύ φτηνής κωμωδίας και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Η κωμωδία σίγουρα ως μια μορφή τέχνης, ξέρεις, είναι κάτι το οποίο χωράει πάρα πολλά πράγματα, χωράει πάρα πολλά επίπεδα ποιότητας, έτσι. Δεν ξέρω να σου πω. Εγώ ξέρεις, πάντα δυσκολεύομαι να μιλάω για τον εαυτό μου και να κάνω να μιλάω με καλά λόγια για τη δουλειά μου. Δεν το έχω καθόλου. Έχω ασχοληθεί με διάφορα είδη κωμωδίας, η αλήθεια είναι, μέσα στα χρόνια. Ίσως είμαι προς το τέλος αυτής της πορείας, έχω να σου πω, γιατί μεγαλώντας ίσως γίνομαι λίγο πιο κοινικός, λίγο πιο κουράζομαι περισσότερο με αυτά που βλέπω γύρω μου. Νομίζω ότι με ενδιαφέρει περισσότερο να μετακινηθώ προς μια κατεύθυνση καθαρού storytelling, και αν αυτό έχει κωμικά στοιχεία καλώς. Δηλαδή, για μένα, αυτός που μου άνοιξε τα μάτια όσον αφορά το transition σε κάτι άλλο, σε ένα κομμάτι καριέρας σε κάτι άλλο, ήταν αυτό που έκανε ο Henry Rollins με τα spoken word shows του. Που πολλά από τα στοιχεία των αφηγήσεων του Henry Rollins στα show του έχουν χιούμορ, αλλά δεν είναι κωμικές αφηγήσεις. Αυτό με ενδιαφέρει. Πλέον, going forward, έτσι, δηλαδή με ενδιαφέρει να φύγω σιγά σιγά από το κωμικό υλικό που φτιάχνω, το οποίο είναι φτιαγμένο for laughs, έτσι, και να πάω σε μια κατεύθυνση περισσότερο αφήγησης, που αν αυτό βγάζει και κάποιο γέλιο, καλώς, αλλά το focus θα είναι η αφήγηση. Εκεί θέλω να πάω. Σε τι μορφή δηλαδή το βλέπεις αυτό το storytelling να το έκανες εκτελέσιμο? Σε όλα τα είδη, σε βίντεο, σε performance, σε ταινία, σε ραδιόφωνο, σε podcast, σε όλα τα είδη που μπορώ να σκεφτώ. Πολύ ενδιαφέρον. Και νομίζω το έχεις, γιατί έχεις αυτό το spectrum και είσαι πολύ συλλεκτικός κιόλας, δεν το ξεχνάμε. Οπότε νομίζω ότι εύκολα μπορείς να Ναι, το ξέρεις, κάνεις το transition.
Θα δούμε, θα δούμε. Θέλω να κρατάω πολύ χαμηλά τον πύχη γενικότερα στη ζωή μου, οπότε τον κρατάω χαμηλά, οπότε να μην χρειαστεί να πηδήξω από πάνω ένα βήμα. Έτσι, παπ. Μπράβο. Ταπεινός. Εγώ θα έλεγα και ταπεινός. Άμα ήθελα να περιγράψει το personal brand σου, θα έλεγα και ταπεινός. Λοιπόν, οκ. Ναι, Για να ναι, πάμε να κρατήσουμε και κάτι για το πάνελ, μην τα πούμε όλα ναι. σήμερα. Να κάνω ένα μικρό fireside, ένα fire chat, λίγο έτσι ερωτήσεις, μπαμ. Να μου πεις λίγο γρήγορα σε ταχύτητα φωτός, εντάξει. Αγαπημένο συγκρότημα ever. Δεν Η θέλει, θα μου πεις πολλά. Suicide νομίζω. Η Suicide. Οκ. Ναι. Αγαπημένη ταινία. Αγαπημένη ταινία, αλλάζει αναδιαστήματα, αναδεκαετίες προφανώς. Νομίζω ότι παραμένει, είναι κάπου ανάμεσα στο Vanishing Point, στο Warriors και στο πρώτο Star Wars. Είδα προχθές το Warriors πάλι και ναι, τι φοβερή ταινία. Ταινιάρα, ρε εσύ, ταινιάρα. Come out and play. Come out and Ναι, play. ναι. Το αγαπάω. Αγαπημένο φαγητό. Αγαπημένο φαγητό. Είμαι ανάμεσα σε ένα πολύ καλοψημένο κομμάτι ποιοτικού κρέατος, whatever that may be, with any trimmings, δεν έχω θέμα, και ενός καλοφτιαγμένου μουσακά. Spectrum και εκεί πέρα. Έχουμε Spectrum, range. Έχουμε range. Ωραίο. Κάπως αυτές οι ερωτήσεις, ταινία, μουσική, φαγητό, κατά κάποιο τρόπο αποκαλύπτουν την ψυχοσύνθεση. Μου το έχει πει ένας ψυχοθεραπευτής σε αυτό το πράγμα, οπότε πάντα ρωτάω 4 ερωτήσεις. Ταινία, μουσική, συγκρότημα και φαγητό. Αυτά τα 3 πράγματα καθορίζουν κατά κάποιο τρόπο τον κόσμο μας. Ναι, σίγουρα. Με κάποιο τρόπο. Λοιπόν, ωραία. Για αυτούς που θα δουν αυτό το επεισόδιο, να σας θυμίσω ότι Σάββατο 7 Φεβρουαρίου κατεβαίνω με ένα τσούρμο δημιουργικούς ανθρώπους να κάνουμε αυτό το ωραίο workshop, το οποίο είναι για το Category of One, για να βοηθήσουμε τον κόσμο οι οποίοι έχουν ιδέες να φτιάξουν την κατηγορία του ενός. Πλέον εγώ πιστεύω προσωπικά ότι το branding, το personal branding αργοπεθαίνει με όλα τα AI και όλο τον ανταγωνισμό, οπότε θέλω να βοηθηθούμε όλοι εδώ πέρα να πάμε πέρα ανταγωνισμού, να γίνουμε κατηγορία ενός σαν τον φίλο μας το Μάκη εδώ πέρα, ο οποίος δεν βλέπει, δεν ανταγωνίζεται. Ο άνθρωπος έχει τη δικιά του πορεία, όπως καταλάβετε, είναι μια κατηγορία μόνος του. Είναι ξεκάθαρο. Είναι δηλαδή, δεν νομίζω να υπάρχει άλλος στον πλανήτη αυτή τη στιγμή σαν το Μάκη. Μπορεί να υπάρχουν παρόμοιοι, αλλά σαν το Μάκη δεν ναι, υπάρχει. αυτό ναι. Ναι, αυτό το ακούω. Ναι. Για να μην παρεξηγηθώ, ναι, δεν νομίζω ότι είμαι μοναδικός. Νομίζω ότι ενδεχομένως ο συνδυασμός των στοιχείων που έχω Αυτό. είναι λίγο μόνο του. Αυτό, ναι. Αυτό, η μοναδικότητά μας διέπεται από την σύνθεση των στοιχείων και πώς το φέρνουμε εμείς στη ζωή. Καταλάβες, Ναι, αυτή είναι η σίγουρα. μοναδικότητα. Αυτό είναι η κατηγορία του ενός. Και άπαξ καταλάβετε ότι άνθρωποι σαν το Μάκη, οι οποίοι κάνουν πάρα πολλά πράγματα και τα κάνουν καλά και ταπεινά, εντάξει, έχουν μια πολύ ωραία στάθμη ταπεινότητας, δεν είναι δύσκολο να βγούμε και να αντιμετωπίσουμε δημόσια έκθεση, την κριτική, αυτούς τους haters και τη σύγκριση τέλος πάντων με άλλους που έχουν ξεκινήσει πιο πριν από εμάς. Όλα είναι εφικτά. Οπότε το Σάββατο θα έχουμε ένα πολύ ωραίο πάνελ με τον Μάκη Παπασημακόπουλο, τη Δώρα Παντέλη, τη Λιλή Πυράκη, τη Δάφνη Καραβοκύρη, τον Τζέρι Παπασπυράτο, ο οποίος είναι ο πρόεδρος της GSA, της εταιρείας αθλητικής, και τον Νικήτα Ταυγούλη, ο οποίος Νικήτας μου έλεγε Μάκη ότι κάτι πήγατε να κάνετε παλιά, αν θυμάσαι, με ένα fanzine. Σου λέει τίποτα? Ένα metal fanzine. Όχι. Όχι, δεν μου λέει τίποτα απολύτως. Ναι. Ήταν πολύ παλιά, στο Τέξας. Μου λέει δεν θυμάται με τίποτα. Μου λέει δεν θα θυμάται με τίποτα. Αχ, ναι ρε εσύ. Αμάν. Παλιά στο Τέξας. Αμάν, ναι. Οκ, ναι, το έχω, ναι. Λοιπόν, και Wow. όλοι αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν έχουν χαράξει δικές πορείες, έχουν πολεμήσει αυτό το φόβο της δημόσιας έκθεσης, έχουν φτιάξει ωραία προσωπικά brand πλέον σε κατηγορία ενός και θα είμαστε όλοι μαζί εκεί πέρα να συζητήσουμε. Μάκη, ευχαριστώ για αυτό το μισάωρο και την παρέμβαση που έκανες σήμερα, γιατί ξέρω ότι είσαι και λίγο αρρωστούλης. Κρατάς γερά. Θέλω να είσαι έτοιμος για την εκπομπή, γιατί θα σε ακούσω εγώ πιο μετά, γιατί πάντα σε ακούω, είναι το ritual με αυτό, εντάξει. Και τα λέμε Σάββατο 7 Φεβρουαρίου. Ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε από κοντά. Είσαι αδερφός. Bye.